Όταν κληρονόμησα την περιουσία των παππούδων μου αξίας $1,4 εκατομμυρίων, τη μετέφερα αθόρυβα σε ένα καταπίστευμα για πανενδεχόμενο. Τον περασμένο μήνα, ο ξάδερφός μου εμφανίστηκε με τη θεία μου χαμογελώντας. Υπογράψαμε το σπίτι στο όνομά μου. Θα φύγεις μέχρι την Παρασκευή. Απλώς χαμογέλασα και είπα: πραγματικά πιστεύεις ότι θα το άφηνα να συμβεί αυτό? 3 μέρες αργότερα, επέστρεψα με μεταφορείς και πάγωσαν όταν με είδαν να στέκομαι στη βεράντα κρατώντας τα χαρτιά. Εγώ, 32 ετών, δεν περίμενα ποτέ ότι η κληρονομιά μου θα διέλυε την οικογένειά μου. Αλλά η απληστία έχει τον τρόπο να αναδεικνύει τον χειρότερο εαυτό των ανθρώπων. Όταν οι παππούδες μου πέθαναν πριν από 18 μήνες, μου άφησαν ολόκληρη την περιουσία τους, ένα όμορφο βικτοριανό σπίτι στους λόφους αξίας περίπου 800.000 συνεπενδύσεις και αποταμιεύσεις που έφταναν συνολικά τις 600.000. Η διαθήκη ήταν ξεκάθαρη. Ήμουν το μόνο εγγόνι τους που διατηρούσε τακτική επαφή όλα αυτά τα χρόνια, επισκεπτόμενος κάθε Σαββατοκύριακο, βοηθώντας με τα ψώνια και περνώντας τις γιορτές μαζί τους όταν η υπόλοιπη οικογένεια ήταν πολύ απασχολημένη. Ο ξάδερφός μου, ο Τζέικ, ήταν πάντα το χρυσό παιδί στα μάτια της ευρύτερης οικογένειάς μας. Χαρισματικός, επιτυχημένος στην τεχνολογική του startup, παντρεμένος με δικηγόρο. Η μητέρα του, η θεία μου η Σάρα, είχε περάσει δεκαετίες τοποθετώντας τον ως τον προφανή κληρονόμο όλων των πολύτιμων πραγμάτων στην οικογένειά μας. Υπέθεταν ότι η κληρονομιά θα πήγαινε φυσικά στον Τζέικ, παρά το γεγονός ότι επισκεπτόταν τους παππούδες μας ίσως 2 φορές το χρόνο τα Χριστούγεννα και τα γενέθλια. Η ανάγνωση της διαθήκης ήταν βάναυση. Παρακολούθησα το πρόσωπο του Τζέικ να μεταμορφώνεται από σίγουρη προσδοκία σε σοκαρισμένη δυσπιστία καθώς ο δικηγόρος περιέγραφε λεπτομερώς όλα όσα έρχονταν σε μένα. Η αντίδραση της θείας μου ήταν ακόμη χειρότερη. Είχε φύγει έξαλλος, μουρμουρίζοντας για το πως όλα αυτά ήταν λάθος και πως θα αμφισβητούσαν τα πάντα. Τότε ήταν που πήρα την πιο έξυπνη απόφαση της ζωής μου. 3 εβδομάδες μετά την κηδεία, μετέφερα ήσυχα ολόκληρη την κληρονομιά σε ένα αμετάκλητο καταπίστευμα. Το σπίτι, τις επενδύσεις, τα πάντα. Ονόμασα τον εαυτό μου ως τον κύριο δικαιούχο με πλήρη δικαιώματα διαβίωσης, αλλά νομικά δεν είχα πλέον καμία άμεση ιδιοκτησία. Ο δικηγόρος μου το είχε προτείνει ως προστασία από πιθανές οικογενειακές αγωγές, και κάτι στο ένστικτό μου έλεγε ότι θα χρειαζόμουν αυτή την προστασία. Για πάνω από 1 χρόνο, τα πράγματα ήταν σχετικά ήσυχα. Μετακόμισα στο σπίτι των παππούδων μου, ανακαινίζοντας το σιγά-σιγά, ενώ παράλληλα εργαζόμουν κανονικά στο μάρκετινγκ. Ο Τζέικ και η θεία μου έκαναν περιστασιακά ειρωνικά σχόλια σε οικογενειακές συγκεντρώσεις για το πως είχα χειραγωγήσει με κάποιο τρόπο τους παππούδες μου, αλλά τίποτα άμεσο. Υπέθεσα ότι τελικά θα αποδεχτούν την κατάσταση και θα προχωρήσουν παρακάτω. Έκανα λάθος. Τον περασμένο μήνα, γύρισα σπίτι από τη δουλειά και βρήκα τον Τζέικ και τη θεία μου να στέκονται στην είσοδο του σπιτιού μου, και οι δύο με τις ίδιες αυτάρεσκες εκφράσεις που με έκαναν να νιώσω άβολα. Η θεία μου με ενημέρωσε ότι έκαναν κάποια έρευνα σε έναν νόμο περί ακινήτων και ανακάλυψαν μια τεχνική λεπτομέρεια στην αρχική μεταβίβαση του τίτλου ιδιοκτησίας. Ισχυρίστηκε ότι από τότε που ο παππούς μου είχε προσθέσει το όνομα του Τζέικ σε κάποια παλιά έγγραφα πριν από χρόνια ως δευτερεύοντα κληρονόμο, μπόρεσαν να υποβάλουν αίτηση στο δικαστήριο και να παραχωρήσουν επίσημα το σπίτι στον Τζέικ. Ο Τζέικ έβγαλε έναν φάκελο με επίσημα έγγραφα, λέγοντάς μου ότι είχα προθεσμία μέχρι την Παρασκευή για να μαζέψω τα πράγματά μου και να φύγω. Χαμογελούσε σαν να είχε μόλις κερδίσει το λαχείο, εξηγώντας πως συνεργάζονταν με έναν δικηγόρο εδώ και μήνες για να βρουν έναν τρόπο να παρακάμψουν τη διαθήκη των παππούδων μου. Στάθηκα εκεί και τους άκουγα να σκιαγραφούν τη νίκη τους, νιώθοντας ένα μείγμα οργής και δυσπιστίας. Η θεία μου συνέχιζε να μιλάει για το πως αυτό ήταν που πραγματικά θα ήθελαν οι παππούδες μου, πως ο Τζέικ άξιζε αυτή την κληρονομιά όσο επιτυχημένο στην οικογένεια, πως θα έπρεπε να είμαι ευγνώμων που δεν μου χρέωναν πίσω το ενίκιο για τον τελευταίο χρόνο. Αλλά να τι δεν ήξεραν. Περίμενα κάτι ακριβώς σαν και αυτό. Όχι τη συγκεκριμένη νομική προσέγγιση, αλλά κάποιο είδος προσπάθειας να κλέψουν ομικρον με τόνο τι μου είχαν αφήσει οι παππούδες μου. Γι' αυτό δημιούργησα το καταπίστευμα. Τους κοίταξα και τους δύο, χαμογέλασα ήρεμα και τους είπα ότι πραγματικά πίστευαν ότι θα το άφηνα να συμβεί. Η σύγχυση στα πρόσωπά τους ήταν ανεκτήμητη. Ο Τζέικ ρώτησε τι εννοούσα και απλώς είπα ότι θα το ανακάλυπταν σύντομα. Αφού έφυγαν, κάλεσα αμέσως τον δικηγόρο μου. Περάσαμε 2 ώρες εξετάζοντας τα χαρτιά τους, τα οποία αποδείχθηκαν ένα αριστούργημα νομικής χειραγώγησης και απάτης. Είχαν πλαστογραφήσει αρκετές υπογραφές, είχαν αναδρομικά έγγραφα και με κάποιο τρόπο είχαν πείσει έναν διεφθαρμένο δικαστικό υπάλληλο να καταθέσει έγγραφα που δεν είχαν νομική ισχύ. Όλο αυτό επρόκειτο να καταρρεύσει τη στιγμή που κάποιος με πραγματική εξουσία θα το έβλεπε. Αλλά αποφάσισα να τους αφήσω να νομίζουν ότι είχαν κερδίσει.
Για 3 μέρες, παρακολουθούσα τον Τζέικ να δημοσιεύει στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης για το νέο του σπίτι, για το πως επιτέλους αποδόθηκε δικαιοσύνη. Η θεία μου τηλεφώνησε σε άλλα μέλη της οικογένειας, διαδίδοντας την ιστορία για το πως με ξεγέλασαν και ανέκτησαν αυτό που δικαιωματικά τους ανήκε. Το πρωί της Παρασκευής, ακριβώς όπως απέτησαν, ένα φορτηγό μεταφοράς έφτασε στο σπίτι μου. Ο Τζέικ και η θεία μου έφτασαν με μια ομάδα μεταφορέων, έτοιμοι να με μεταφέρουν φυσικά και τα υπάρχοντά μου. Παρακολουθούσα από το παράθυρο και μπορούσα να δω τις θριαμβευτικές εκφράσεις στα πρόσωπά τους καθώς πλησίαζαν την μπροστινή πόρτα. Βγήκα στη βεράντα κρατώντας έναν χοντρό φάκελο και στάθηκα ήρεμα εκεί περιμένοντάς τους. Ο Τζέικ άρχισε αμέσως να δίνει οδηγίες στους μεταφορείς, δείχνοντας τα παράθυρα και εξηγώντας που ήθελε να τοποθετηθούν τα έπιπλά του. Η θεία μου μιλούσε στο τηλέφωνό της, πιθανώς με τον δικηγόρο τους, επιβεβαιώνοντας ότι όλα προχωρούσαν σύμφωνα με το σχέδιο. Τότε ήταν που καθάρισα το λαιμό μου και ανακοίνωσα ότι έπρεπε να μιλήσουμε πριν κάποιος μετακινήσει οτιδήποτε. Ο Τζέικ γύρισε προς το μέρος μου με το ίδιο αυτάρεσκο χαμόγελο, λέγοντάς μου ότι ο χρόνος μου είχε τελειώσει και έπρεπε να κάνω στην άκρη. Είπε ότι ήταν γενναιόδωρος που μου έδωσε μέχρι σήμερα, αλλά τώρα ήταν το σπίτι του και εγώ έκανα παράνομη είσοδο. Σήκωσα τον φάκελο της Μανίλα και τους ενημέρωσα ότι αυτά που κρατούσαν δεν ήταν νόμιμα έγγραφα. Ήταν επιδέξια κατασκευασμένα πλαστά που θα τους έβαζαν και τους 2 στη φυλακή για απάτη, συνωμοσία και 12 άλλα κακουργήματα. Το χρώμα έσβησε από το πρόσωπο της θείας μου. Η αυτοπεποίθηση του Τζέικ κλονίστηκε, αλλά επέμεινε ότι μπλοφάριζα, ισχυριζόμενος ότι ο δικηγόρος τους είχε διαβεβαιώσει ότι όλα ήταν νόμιμα. Άνοιξα τον φάκελο και έβγαλα τα πραγματικά έγγραφα. Πρώτον, τα αμετάκλητα έγγραφα καταπιστεύματος που έδειχναν ότι δεν είχα στην πραγματικότητα την ιδιοκτησία του σπιτιού για πάνω από 1 χρόνο, πράγμα που σημαίνει ότι τα πλαστά έγγραφα μεταβίβασης προσπαθούσαν να κλέψουν περιουσία από ένα νόμιμο καταπίστευμα, κάτι που ανέβαζε τα εγκλήματά τους σε ομοσπονδιακά αδικήματα. Δεύτερον, τους έδειξα την εγκληματολογική ανάλυση που είχε αναθέσει ο δικηγόρος μου στα έγγραφά τους. Κάθε πλαστή υπογραφή, κάθε αναδρομική σφραγίδα, κάθε δόλια κατάθεση αναλύονταν λεπτομερώς σε 30 σελίδες μαρτυρίας εμπειρογνωμόνων που θα είχαν ισχύ σε οποιαδήποτε αίθουσα του δικαστηρίου. Τρίτον, και πιο ικανοποιητικό, αποκάλυψα την ποινική μήνυση που είχα καταθέσει στο γραφείο του εισαγγελέα εκείνο το πρωί. Η έρευνα για την απάτη τους είχε ήδη ξεκινήσει. Η ψυχραιμία του Τζέικ διακόπηκε εντελώς. Άρχισε να απαιτεί να μάθει πως γνώριζα για το σχέδιό τους, επιμένοντας ότι ήταν προσεκτική και διακριτική. Εξήγησα ότι περίμενα ακριβώς αυτό το είδος κίνησης από τη στιγμή που κληρονόμησα κάτι πολύτιμο από τους παππούδες μας. Γι' αυτό προστάτευα τα πάντα με το καταπίστευμα, όχι επειδή δεν εμπιστευόμουν το νομικό σύστημα, αλλά επειδή δεν τους εμπιστευόμουν. Η θεία μου προσπάθησε μια διαφορετική προσέγγιση, ισχυριζόμενη ότι όλα αυτά ήταν μια παρεξήγηση, ότι ο δικηγόρος τους είχε διαβεβαιώσει ότι όλα ήταν νόμιμα. Πρότεινε να βρούμε μια λύση ως οικογένεια, ίσως να μοιράσουμε την κληρονομιά πιο δίκαια. Της είπα ότι ο χρόνος για οικογενειακές διαπραγματεύσεις είχε τελειώσει τη στιγμή που αποφάσιζαν να πλαστογραφήσουν έγγραφα και να διαπράξουν απάτη. Οι μεταφορείς στέκονταν εκεί και ένιωθαν όλο και πιο άβολα, συνειδητοποιώντας ότι είχαν μεταφερθεί στον τόπο ενός εγκλήματος. Ο Τζέικ έκανε ένα τελευταίο απεγνωσμένο παιχνίδι, απειλώντας να πει σε όλη την οικογένεια ότι ήμουν εκδικητικός και κατέστρεφα τις οικογενειακές σχέσεις για τα χρήματα. Είπε ότι όλοι θα τα σόντουσαν με το μέρος τους μόλις άκουγαν ολόκληρη την ιστορία. Τον ενημέρωσα ότι η πλήρης ιστορία περιελάμβανε 18 μήνες που σχεδίαζε να κλέψει την κληρονομιά μου μέσω απάτης και ότι είχα τεκμηρίωση για κάθε παράνομο βήμα που είχαν κάνει. Του πρότεινα να επικεντρωθεί λιγότερο στην οικογενειακή πολιτική και περισσότερο στην έβρεση ενός καλού ποινικού δικηγόρου υπεράσπισης. Η αστυνομία έφτασε περίπου 20 λεπτά αργότερα. Τους τηλεφώνησα αφού η θεία μου και ο Τζέικ είχαν φύγει την Τρίτη, θέλοντας να έχουν όλα επίσημα και καταγεγραμμένα. Πήραν καταθέσεις, εξέτασαν τα πλαστά έγγραφα και επιβεβαίωσαν ότι είχαν διαπραχθεί πολλά κακουργήματα. Το να βλέπω τον Τζέικ να δέχεται χειροπέδες στην είσοδο των παππούδων μου ήταν σουρεαλιστικό. Επέμενε ότι όλα αυτά ήταν λάθος. Ότι η οικογένεια έπρεπε να διευθετήσει τα πράγματα ιδιωτικά. Η θεία μου δεν συνελήφθη εκείνη την ημέρα, αλλά ο ντετέκτιβ με διαβεβαίωσε ότι ετοιμάζονταν κατηγορίες και για αυτήν. Το φορτηγό μετακόμισης έφυγε άδειο. Οι μεταφορείς ζήτησαν συγγνώμη που μπλέχτηκαν σε αυτό που τώρα συνειδητοποίησαν ότι ήταν εγκληματική συνωμοσία. Στάθηκα στη βεράντα του σπιτιού των παππούδων μου, προστατευμένος νομικά από ένα ακλόνητο καταπίστευμα, κρατώντας έγγραφα που θα έστελναν τον ξάδερφό μου στη φυλακή. Ενημέρωση 1. Το γραφείο του εισαγγελέα κινήθηκε γρήγορα. Μέσα σε 2 εβδομάδες, τόσο ο Τζέικ όσο και η θεία μου κατηγορήθηκαν επίσημα για συνωμοσία με σκοπό την απάτη,
πλαστογραφία, μεγάλη κλοπή και διάφορα άλλα κακουργήματα. Η νεοσύστατη εταιρεία τεχνολογίας του Jake κατέρρευσε όταν δημοσιοποιήθηκε η είδηση της σύλληψής του. Η σύζυγός του υπέβαλε αίτηση διαζυγίου και πήγε τα παιδιά του στο σπίτι των γονιών της. Η θεία μου έχασε τη δουλειά της στην τράπεζα όταν έγιναν γνωστές οι ποινικές κατηγορίες που της είχαν απαγγελθεί. Προφανώς, τα χρηματοπιστωτικά ιδρύματα δεν προσλαμβάνουν άτομα που αντιμετωπίζουν κατηγορίες απάτης. Είχε ξοδέψει τις οικονομίες μιας ζωής της στον δικηγόρο που τους βοήθησε να δημιουργήσουν τα πλαστά έγγραφα και τώρα χρειαζόταν έναν διαφορετικό δικηγόρο για να υπερασπιστεί τις κατηγορίες. Οι αντιδράσεις της οικογένειας ήταν ακριβώς αυτό που περίμενα. Οι γονείς μου τρομοκρατήθηκαν όταν έμαθαν τι είχαν επιχειρήσει ο Τζέικ και η θεία μου, αλλά κάποιοι άλλοι συγγενείς προσπάθησαν να με πιέσουν να αποσύρω τις κατηγορίες. Υποστήριξαν ότι η αποστολή μελών της οικογένειας στη φυλακή για χρήματα ήταν υπερβολική. Υπενθύμησα σε όλους ότι δεν επρόκειτο για χρήματα. Επρόκειτο για τις τελευταίες επιθυμίες των παππούδων μου και τον σεβασμό που τους άξιζε. Ο Τζέικ και η θεία μου δεν είχαν απλώς προσπαθήσει να με κλέψουν. Προσπάθησαν να ακυρώσουν όλα όσα είχαν αποφασίσει οι παππούδες μου για την κληρονομιά τους. Ο δικηγόρος του Τζέικ προσέγγισε τον δικό μου για μια συμφωνία. Ο Τζέικ ήταν πρόθυμος να ζητήσει δημόσια συγγνώμη και να καταβάλει αποζημίωση με αντάλλαγμα μειωμένες χρεώσεις. Αρνήθηκα. Οι ενέργειες έχουν συνέπειες και το να ξοδεύεις πάνω από ένα χρόνο σχεδιάζοντας να με εξαπατήσεις για την κληρονομιά μου δεν ήταν κάτι που μπορούσε να διορθωθεί με μια συγγνώμη και ένα σχέδιο πληρωμών. Η θεία μου προσπάθησε μια διαφορετική προσέγγιση, ζητώντας από τον δικηγόρο της να επικοινωνήσει απευθείας μαζί μου σχετικά με την προθυμία της να καταθέσει εναντίον του Τζέικ με αντάλλαγμα την ασυλία. Ισχυρίστηκε ότι είχε χειραγωγηθεί από τον γιο της και δεν είχε καταλάβει την πλήρη έκταση αυτού που έκαναν. Η εισαγγελία είχε στοιχεία που έδειχναν ότι η θεία μου ήταν ο εγκέφαλος πίσω από τα περισσότερα πλαστά έγγραφα. Η προσπάθειά της να κατηγορήσει τον Τζέικ για όλα ήταν απλώς ένα ακόμη ψέμα σε μια μακρά σειρά ψεμάτων. Ενημέρωση 2. Η δίκη διήρκεσε 3 εβδομάδες. Ο Τζέικ και η θεία μου είχαν ξεχωριστούς δικηγόρους που πέρασαν τον περισσότερο χρόνο τους προσπαθώντας να κατηγορήσουν ο ένας τον άλλον για το σχέδιο απάτης. Η υπόθεση της εισαγγελίας ήταν συντριπτική. Πλαστογραφημένες υπογραφές, παραποιημένες ημερομηνίες, δωροδοκίες σε δικαστικό γραμματέα, συνωμοτικές επικοινωνίες μέσω email και SMS. Ο διεφθαρμένος δικαστικός γραμματέας είχε ήδη δηλώσει ένοχος και συνεργαζόταν με τους εισαγγελείς. Η κατάθεσή του περιέγραφε λεπτομερώς πόσα τον είχαν πληρώσει ο Τζέικ και η θεία μου για να καταθέσουν τα πλαστά τους έγγραφα και να αναδρομολογήσουν τα έγγραφα. Η στρατηγική υπεράσπισης του Τζέικ ήταν να ισχυριστεί ότι είχε εμπιστευτεί την έρευνα της μητέρας του και δεν είχε συνειδητοποιήσει ότι παραβίαζαν τον νόμο. Ο δικηγόρος του υποστήριξε ότι ο Τζέικ ήταν ένας αφελής επιχειρηματίας στον τομέα της τεχνολογίας που είχε χειραγωγηθεί από την πιο έμπειρη μητέρα του. Η υπεράσπιση της θείας μου ήταν το αντίθετο. Ισχυρίστηκε ότι ο Τζέικ την είχε πιέσει να βοηθήσει στο σχέδιό του για να ανακτήσει αυτό που θεωρούσε νόμιμη κληρονομιά του. Επέμεινε ότι ήταν απλώς μια υποστηρικτική μητέρα που τα είχε ξεπεράσει όλα. Το δικαστήριο εξέτασε και τις δύο στρατηγικές. Τα στοιχεία έδειξαν μήνες σχεδιασμού, έρευνα για νομικά κενά, πολλαπλές προσπάθειες δημιουργίας πιστευτών πλαστών εγγράφων και σαφή πρόθεση εξαπάτησης τόσο για εμένα όσο και για το καταπίστευμα. Κατέθεσα για 2 ημέρες για τη σχέση μου με τους παππούδες μου, τις σαφείς προθέσεις τους σχετικά με την περιουσία τους και την απειλητική συμπεριφορά που είχα βιώσει από τον Τζέικ και τη θεία μου μετά την οριστικοποίηση της κληρονομιάς. Η πιο δυνατή στιγμή ήρθε όταν ο εισαγγελέας έπαιξε ένα φωνητικό μήνυμα που μου είχε αφήσει η θεία μου 6 μήνες μετά τον θάνατο των παππούδων μου. Με είχε απειλήσει ότι θα μου έκανε τη ζωή άθλια μέχρι να συμφωνήσω να μοιραστώ την κληρονομιά ισότιμα με τον Τζέικ, ισχυριζόμενη ότι είχε τρόπους να με κάνει να μετανιώσω που ήμουν άπλιστος και εγωιστής. Ο Τζέικ καταδικάστηκε για όλες τις κατηγορίες. Ο δικαστής τον καταδίκασε σε 4 χρόνια φυλάκισης με δικαίωμα αποφυλάκισης υπό όρους μετά από 2 χρόνια. Η καταδίκη του πυροδότησε επίσης αυτόματες απαιτήσεις αποζημίωσης. Χρωστούσε στο καταπίστευμα πάνω από $60,000 σε δικαστικά έξοδα και αποζημιώσεις. Η θεία μου έλαβε μια αυστηρότερη ποινή, 6 χρόνια φυλάκισης με δικαίωμα αποφυλάκισης υπό όρους μετά από 3 χρόνια. Ο δικαστής σημείωσε ότι ήταν ο κύριος αρχιτέκτονας του σχεδίου απάτης και δεν είχε δείξει καμία πραγματική μεταμέλεια καθ' όλη τη διάρκεια της δίκης. Ενημέρωση 3. Έχουν περάσει 6 μήνες από την καταδίκη και η ζωή μου έχει επιτέλους επιστρέψει σε κάτι που μοιάζει με κανονικότητα. Οι ανακαινήσεις του σπιτιού ολοκληρώθηκαν και έχω μετατρέψει το σπίτι των παππούδων μου σε κάτι που θα αγαπούσαν. Ανακαινισμένο αλλά με σεβασμό στην ιστορία του. Η οικογενειακή δυναμική έχει αλλάξει μόνιμα. Περίπου η μισή εκτεταμένη οικογένειά μας έχει κόψει την επαφή μαζί μου, πιστεύοντας ότι το παράκανα στέλνοντας τον Τζέικ και τη θεία μου στη φυλακή.
Πιστεύουν ότι οι οικογενειακές διαφορές πρέπει να αντιμετωπίζονται ιδιωτικά, ανεξάρτητα από την εγκληματική συμπεριφορά που εμπλέκεται. Το άλλο μισό ήταν απίστευτα υποστηρικτικό, παραδεχόμενο ότι υποψιάζονταν ότι ο Τζέικ και η θεία μου σχεδίαζαν κάτι ύπουλο, αλλά δεν είχαν συνειδητοποιήσει την έκτασή του. Οι γονείς μου ήταν καταπληκτικοί σε όλα, βοηθώντας με να διαχειριστώ το άγχος και υποστηρίζοντας τις αποφάσεις μου, ακόμα και όταν άλλα μέλη της οικογένειας τους πίεζαν να με πείσουν να αποσύρω τις κατηγορίες. Η πρώην σύζυγος του Τζέικ έφερε τα παιδιά τους να με επισκεφτούν τον περασμένο μήνα. Ήθελε να καταλάβουν τι είχε κάνει ο πατέρας τους και γιατί ήταν στη φυλακή. Τα παιδιά είναι πολύ μικρά για να κατανοήσουν πλήρως τις νομικές περιπλοκές, αλλά καταλαβαίνουν ότι ο μπαμπάς έκανε κάτι πολύ λάθος και πλήγωσε ανθρώπους που υποτίθεται ότι αγαπούσε. Ζήτησε συγγνώμη που δεν αναγνώρισε τη συμπεριφορά του Τζέικ νωρίτερα και με ευχαρίστησε που προστάτευσα την κληρονομιά των παππούδων μου. Προφανώς, ο Τζέικ μιλούσε για την κληρονομιά από την ημέρα που πέθαναν οι παππούδες μου, γινόμενος ολοένα και πιο πικραμένος και αιμονικός με την έβρεση ενός τρόπου να διεκδικήσει αυτό που θεωρούσε δικαιωματικά δικό του. Ο σύζυγος της θείας μου τη χώρισε ενώ περίμενε τη δίκη. Δεν γνώριζε το σχέδιο απάτης της και ήταν συντετριμμένος όταν έμαθε τι είχε κάνει. Είχε χάσει το σπίτι του όταν η θεία μου ξόδεψε τις οικονομίες του σε έναν διεφθαρμένο δικηγόρο και πλαστογράφησε έγγραφα. Το καταπίστευμα συνεχίζει να προστατεύει την κληρονομιά ακριβώς όπως είχε προβλεφθεί. Κατάφερα να χρησιμοποιήσω μέρος του εισοδήματος από τις επενδύσεις για να ιδρύσω ένα μικρό ταμείο υποτροφιών στο όνομα των παππούδων μου, κάτι για το οποίο θα ήταν περήφανη. Ακόμα σκέφτομαι αν χειρίστηκα τα πάντα σωστά. Κάποιες μέρες αναρωτιέμαι αν έπρεπε να είχα προσπαθήσει περισσότερο να επιλύσω τα πράγματα ιδιωτικά πριν εμπλέξω την αστυνομία και τους εισαγγελείς. Αλλά μετά θυμάμαι να στέκομαι σε εκείνη τη βεράντα παρακολουθώντας τον Τζέικ να κατευθύνει τους μεταφορείς να κλέψουν έπιπλα από το σπίτι που μου είχαν αφήσει οι παππούδες μου. Και ξέρω ότι έκανα τη σωστή επιλογή. Οι παππούδες μου πέρασαν όλη τους τη ζωή δουλεύοντας σκληρά, εξοικονομώντας χρήματα και χτίζοντας κάτι πολύτιμο για να αφήσουν πίσω. Έκαναν σαφείς τις επιθυμίες τους σε μια νόμιμη διαθήκη, επιλέγοντας να αφήσουν τα πάντα στο εγγόνι που τους είχε δείξει αγάπη και σεβασμό όλα αυτά τα χρόνια. Η προσπάθεια του Τζέικ και της θείας μου να κλέψουν αυτήν την κληρονομιά δεν ήταν απλώς ένα έγκλημα εναντίον μου. Ήταν μια παραβίαση της μνήμης και των τελευταίων επιθυμιών των παππούδων μου. Αξίζουν να αντιμετωπίσουν τις συνέπειες των επιλογών τους ανεξάρτητα από την οικογενειακή μας σχέση. Το σπίτι είναι γαλήνιο τώρα. Έχω κρατήσει φωτογραφίες των παππούδων μου σε όλα τα δωμάτια και νομίζω ότι θα ήταν ικανοποιημένοι γνωρίζοντας ότι το σπίτι τους προστατεύεται και η κληρονομιά τους είναι ασφαλής. Μερικές φορές κάθομαι στη βεράντα όπου αντιμετώπισα τον Τζέικ και τη θεία μου που κρατούσαν εκείνα τα έγγραφα καταπιστεύματος και θυμάμαι την έκφραση σοκ στα πρόσωπά τους όταν συνειδητοποίησαν ότι η περίτεχνη απάτη τους είχε αποτύχει. Η δικαιοσύνη δεν είναι πάντα όμορφη και σπάνια είναι εύκολη, αλλά είναι απαραίτητη. Η κληρονομιά μου είναι ασφαλής. Οι επιθυμίες των παππούδων μου τηρούνται. Και δύο άνθρωποι που νόμιζαν ότι μπορούσαν να κλέψουν ομικρον με τόνο, τι δεν τους ανήκε εκτίουν τις ποινές που κέρδισαν μέσω των δικών τους εγκληματικών επιλογών.